Καλημέρα παιδιά, καλημέρα από το radiolafonisos.gr. Να ανεβάσουμε και εδώ ένα βιντεάκι όπως ανεβάσαμε και στο άλλο προφίλ Radio Lafonisos Babis Medis. Ανεβάσαμε κάποια βιντεάκια. Εδώ είμαστε και πάλι. Την καλησπέρα μου, την αγάπη μου. Είπαμε radiolafonisos.gr, θα μας βρείτε στην Google. Πατάτε radiolafonisos.gr και σας βγάζει το link του σταθμού μας στην ιστοσελίδα μας. Μπαίνετε στην ιστοσελίδα αν θέλετε. Στα 5 Facebook που έχουμε στο σταθμό μας, τα live που κάνουμε, στα Facebook, 5 Facebook, Χαράλαμπος Μέντης, Μπάμπης Μέντης, Χαραλάμπης Μέντης, Χάρης Μέντης, Λάμπης Μέντης. Επίσης στο YouTube έχουμε το κανάλι μας Radio Lafonisos Babis Medis. Μπορείτε να κάνετε μια γραφή εκεί, πατάτε το κόκκινο καμπανάκι και σας έρχονται οι ειδοποιήσεις όλες, ανεβάζουμε διάφορα εκεί. Λοιπόν, έχουμε στο Instagram τη σελίδα μας Babis Medis στα λατινικά. Ο σταθμός μας έχουμε πει ότι παίζει 24 ώρες το 24ωρο, 365 μέρες το χρόνο συνεχόμενα. Δεν κλείνει ποτέ ο σταθμός. Και από Σεπτέμβρη ξεκινάμε τα live πάλι κανονικά όπως είμαστε. Παρασκευό Σαββατοκύριακα και θα δούμε και για καθημερινή όπως έχουμε πει. Λοιπόν, βλέπουμε διάφορα, ακούμε διάφορα πράγματα εδώ. Έχουμε τρελαθεί. Μας έχουν τρελάνει αυτοί εδώ πάνω που μας κυβερνάνε. Ο Κούλης με όλες εκείνες τις μουτσούνες που όποια πέτρα και να σηκώσεις, νουδούλα θα βρεις από κάτω. Σκάνδαλα. Τέμπη. Μην τα ξεχνάμε τα τέμπη. Τα βοθροκάναλα εκεί. Είχαμε τη Μουρτσούκου. Πάει ο Πεκεμπέ, πάνε όλα. Σε δεύτερη, τρίτη μοίρα. Τέτοιο άφθονο πέφτει στα βοθροκάναλα και λιβανίζουνε το Μητσοτάκη. Όπως το έχω ξαναπεί, χειρότερη κυβέρνηση από αυτούς δεν έχει ξαναπεράσει ποτέ. Να μην ξεχνάμε τα κυνηγητά τότε με τα έτσι, τα προστήματα, το φαγοπότη τώρα που πέφτει με τα σκάνδαλα και κυκλοφορούσε ο κόσμος το 20 γιατί έβγαινε ο COVID τη νύχτα και δεν ξεχνάμε αυτά. Συνταξιούχοι, 1 δραχμή 50 λεπτά την ημέρα έδωσε το πριν κάτι μπει έδωσε αύξηση γενναία. Δεν τρέπονται μια στα άλλα. Δεν τρέπονται. Μαυρίστε τους στις εκλογές. Πάμε στον Ηλία τον Κασιδιάρη, Έλληνες για την πατρίδα, και στο νέο κόμμα, το νέο κίνημα, στους αγωνιστές. Μπράβο του, θα το ξαναπώ για ακόμα μια φορά. Ένα μεγάλο μπράβο, και είναι παλικάρι ο Γεράσιμος, όπου τους έχει ξεσχίσει. Μπράβο του, παλικάρι, Έλληνας, καθαρός, όπως και ο Ηλίας. Πάμε να τους βάλουμε και τους δύο στη Βουλή. Γιατί βλέπω και βλέπουμε όλοι την αντιπολίτευση που κάνει το νέο κίνημα οι αγωνιστές. Δεν το έχει κάνει ποτέ κανείς. Και όπως ο Ηλίας το έχει κάνει, έτσι. Αλλά ο Γεράσιμος τους βαράει αλίπητα. Μπράβο του, έβγε του, συγχαρητήρια σε αυτό το παιδί. Ένα πανέξυπνο παιδί. Μπράβο, να το στηρίξουμε. Να μπουν στη Βουλή, την επόμενη Βουλή. Να μην τους αφήνουν σε χλωρό κλαρί εκεί μέσα. Τώρα που θα τους πάει και ο νέος νόμος σε όλα αυτά τα ψευτοπατριωτικά κομματάκια
που θα τους γυρεύει 5% να μπουν στη Βουλή, τότε θα δεις σαβούρωμα έξω. Ποτέ δεν ενωθήκανε, ποτέ δεν ενώνονται να κάνουν για αυτή την πατρίδα κάτι. Καρέγκλα, μέλι, φαΐ. Αυτή η πουτάνα η καρέγκλα τι έχει. Έτσι και μπεις εκεί μέσα, έλυσες το πρόβλημά σου. Δυστυχώς. Λοιπόν, ας ξυπνήσουμε. Ας ξυπνήσουμε. Γιατί με αυτούς και τους 300 που είναι εκεί μέσα, είμαστε υπόλογοι και εμείς είμαστε συμμενόχοι. Για την πατρίδα μας όπου την καταντήσανε ένα κουρελόχαρτο, καταντήσανε τον Έλληνα ζητιάνο, να ψάχνει να βρει στα σκουπίδια να φάει. Και αυτοί να τρώνε χαβιάρια, αστακούς, σούσι και να τα πληρώνεις εσύ, φουκαράλι και λαέ, εσύ. Να τους πληρώνεις τις μεταφορές τους, τα λεξίσφαιρα, τα αεροπλάνα τους, τα αυτοκίνητα, τα λεξίσφαιρα, Mercedes, BMW, να παίρνουν 10 χιλιαρικά για το μήνα στην τσέπη χωρίς να κόβουν ένα 50ράκι. Και εμείς οι φουκαράδες, αν έχουμε να φάμε καμιά φακή έχει καλώς. Αν δεν έχουμε, νερό να πίνεις για να γεμίζει η κοιλιά σου. Ειδικά με αυτούς τώρα, εδώ. Αυτούς που είναι τώρα πάνω αυτές οι μουτσούνες. Που τους βλέπεις και είναι εμετικές μουτσούνες. Εμετικές. Στη ζωή τους δεν έχουν δουλέψει ποτέ. Μια ζωή με την πολιτική. Τους ξέρω πάρα πολύ καλά. Γιατί θα το ξαναπώ πάλι, μέσα στις κλαδικές και μέσα στα εκπρόσωπος κόμματος. Μια ζωή γύριζα. Ξέρουν πολύ καλά. Πάρουμε εμείς συνταξιούχοι δώρα. Το δώρο το πάρουμε όταν πάμε στο εν τόπο χλωερό, εν τόπο αεράτο. Δυστυχώς κοροϊδεύουν τον ελληνικό λαό. Δήθεν τσακώνονται, δήθεν κάνουνε, δήθεν. Και είναι όλοι μαζί αγκαλιά. Δυστυχώς. Πάμε όλος ο λαός να τους ξεβρωμίσουμε πια. Να τους ξεμπροστιάσουμε με τον ψήφο μας. Όλοι στις κάλπες. Όλοι. Όχι η αποχή. Η αποχή τους ευνοεί. Όλοι στις κάλπες. Και ψήφο στους αγωνιστές και ψήφο στον Ηλία τον Κασιδιάρη. Στους αγωνιστές, στο Γεράσιμο, όπου είπαμε μπράβο σε αυτό το παιδί, έχει μεγάλα κάκαλα. Λοιπόν, αν ξαναπάτε και τους ξαναψηφίστε, να μην μιλάτε άχνα. Να μην μιλάτε άχνα. Μόνο τα κομματόσκυλα πάνε και τους ψηφίζουν. Αυτοί που είναι οι βολεμένοι, που έχουν βολέψει τα παιδιά τους στο δημόσιο με τα ψηφαλάκια. Ας σε ψηφίσω εγώ έχω 20 ψήφους, εγώ έχω 15 ψήφους. Και ας σου βολέψω εγώ και το παιδί και την κόρη και εσύ άμα θέλεις. Τα έχουμε φάει στη μούρη αυτά πια. Και τα τρώμε ακόμα στη μούρη. Έτσι, για να βολέψουμε τα παιδιά μας στο δημόσιο. Να τους δώσουμε μια καλή καρέκλα να μπουνε. Να μην πάει εργάτης, να μην πάει ψαράς, να μην πάει... Τι λέει τώρα. Τους βολέψουμε μέσα. Τέτοιους να ψηφίζετε. Με τέμπη, με σκάνδαλα και με να τρώγονται εκεί μέσα μεταξύ τους και μετά να είναι αγκαλιά όλοι μαζί. Αυτούς να πάτε να ψηφίζετε ξανά και να περάσετε καλά. Την αγάπη μας. Να είστε καλά. Ραδιολαφώνησος.gr, Μπάμπης εδώ. Που δεν φοβάται τίποτα. Τίποτα. Τίποτα.